Καλησπέρα σας και από εμάς. Αφού ευχαριστήσουμε τον αγαπητό συνάδελφο Θεοφάνη Φλόρο, τον οποίο γνωρίζω ήδη 16 προς 17 χρόνια, πώς περνάει ο καιρός, και ο οποίος, όπως καταλαβαίνετε, έχει ιδιαίτερη αγάπη για την πατρίδα του και θεώρησε ότι είναι πολύ χρήσιμο να μεταφράσουμε λίγο την ογκολογία όπως συμβαίνει σήμερα στις μέρες μας, παρακολουθώντας έτσι λίγο τις προηγούμενες ομιλίες, προβληματίζομαι και αντιλαμβάνομαι πόσο σύνθετα μπορεί να ακούγονται όλα αυτά τα φάρμακα που διαθέτουμε στους ασθενείς μας και πόσο μάλλον στην πραγματικότητα της επαρχίας, της ελληνικής πραγματικότητας σήμερα. Θα σας μιλήσει για ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα, το οποίο θα προλογίσει η συνάδελφος και συμπρόεδρος σε λίγο. Εγώ θα σας πω ότι ο κύριος Θεοφάνης Φλόρος είναι πλέον διευθυντής της 5ης Ογκολογικής Κλινικής στην Αθήνα, στο ιδιωτικό νοσοκομείο Metropolitan General και αναπληρωτής διευθυντής στο ογκολογικό τμήμα του Ναυτικού Νοσοκομείου Αθηνών. Έχει μια μακρά εμπειρία στην ογκολογία, έχει εξειδικευτεί στο εξωτερικό για πολλά έτη και με πολύ ενδιαφέρον θα τον ακούσουμε σε ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα που έχει να κάνει με την προσωποποιημένη ιατρική ακριβίας πλέον στις ημέρες μας. Καλησπέρα. Να σας καλωσορίσω Καλησπέρα σας. Θα ήθελα να σας καλωσορίσω στη δεύτερη μέρα του συνεδρίου μας και να συγχαρώ και εγώ τον κύριο Φλόρο με τη σειρά μου για την ωραία πρωτοβουλία που πήρε για τον τόπο μας. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή που μου έχει κάνει να είμαι εδώ σήμερα μαζί σας. Είμαι παθολογονατόμος στο νοσοκομείο Αγρινίου και γνωρίζω τον κύριο Φλόρο από όταν ήρθε στο Αγρίνιο, καθότι συνεργάζομαι μαζί του όλα αυτά τα χρόνια. Με πολύ μεγάλη χαρά βλέπω ότι όλο και περισσότεροι ασθενείς τον εμπιστεύονται και απευθύνονται σε αυτόν για τις θεραπείες τους, αντί να τρέχουν σε εξειδικευμένα κέντρα των Αθηνών, της Πάτρας ή και των Ιωαννίνων ακόμα. Όπως γνωρίζετε όλοι, οι παθολογοανατόμοι και οι ογκολόγοι συνεργάζονται, τουλάχιστον με τα σημερινά δεδομένα, πολύ στενά. Ο παθολογοανατόμος με την ιστολογική του εξέταση είναι αυτός που θα δώσει πληροφορίες για τον ιστολογικό τύπο, θα καθορίσει την ιστογένεση του όγκου, θα αποφανθεί για την κατάσταση των λεμφαδένων, θα πει για την έκταση του όγκου και αν αυτός έχει αφαιρεθεί σε υγιείς ιστούς. Όλα αυτά είναι στοιχεία τα οποία αξιολογούν οι ογκολόγοι για μια σωστή κλινική σταδιοποίηση, την οποία, όπως είδατε, σε πολλές ομιλίες αναφέρθηκε ήδη μέχρι τώρα, χρησιμοποιούν το κλινικό στάδιο για την επιλογή της κατάλληλης θεραπείας. Παράλληλα, εκτός από την συνηθισμένη ιστολογική εξέταση, με διάφορες μοριακές τεχνικές, δίνουμε επιπλέον στοιχεία, βιοδείκτες, κατάσταση βιοδικτών που ανιχνεύουν μεταλλάξεις, όλα αυτά τα οποία χρησιμοποιούν οι ογκολόγοι για την επιλογή στοχευμένων πλέον θεραπείων, προκειμένου να επιλέξουν την κατάλληλη θεραπεία για όσο το δυνατόν καλύτερα αποτελέσματα και λιγότερες επιπλοκές για τον άρρωστό μας. Ο κύριος Φλόρος όμως θα μας πάει ακόμα ένα βήμα παραπέρα και θα προσπαθήσει, θα κληθεί μάλλον να απαντήσει κατά πόσον η μοριακή βιολογία μπορεί να αντικαταστήσει την ιστολογική διάγνωση. Κύριε Φλόρη, σας ακούμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά λόγια. Όντως, μία από τις τάσεις στην ογκολογία, πλέον και με την έλευση της τεχνητής νοημοσύνης, είναι να κάνουμε τα πράγματα όσο γίνεται πιο προσωποποιημένα και γρήγορα. Υπάρχουν προγράμματα τα οποία δοκιμάζονται και τρέχουν, φυσικά στις ΗΠΑ, όπου με τη λήψη του ιστού, ο ιστός μάλλον δεν πηγαίνει καν σε παθολογοανατομική εξέταση, παρά μόνο παραφινοποιείται και στη συνέχεια εξετάζεται μοριακά ή γονιδιακά και βγαίνει μέσω του συστήματος του λογισμικού ποια είναι η κατάλληλη θεραπεία με βάση τη γονιδιακή υπογραφή, χωρίς να εξετάζεται η προέλευση του όγκου. Αυτά είμαι σίγουρος ότι θα τα δούμε σε κάποια χρόνια, ίσως όχι ακόμα, αλλά είναι κάτι το οποίο έχει ξεκινήσει. Ποια είναι όμως τα δεδομένα που έχουμε μέχρι στιγμής?
Αυτά είναι τα αντικρουόμενα συμφέροντά μου. Τι ονομάζουμε ως θεραπείες tumor agnostic, δηλαδή δεν έχουν σχέση με το πού ξεκινάει η νόσος, την πρωτοπαθή αιστεία. Ουσιαστικά είναι ένας βιοδείκτης, ο οποίος μπορούμε να το βρούμε σε νεοπλασματικά κύτταρα, όπως είπαμε, εξαρτήτως το οργάνο από το οποίο προέρχεται, και μας δίνει ένδειξη για την αποτελεσματικότητα, την αντίσταση κάποιων θεραπείων, και αυτή τη στιγμή είναι το κύριο μέσο με το οποίο, ο κύριος τρόπος με τον οποίο προσπαθούν να δημιουργηθούν τα νέα μόρια από τη φαρμακευτική βιομηχανία. Ιστορικά, όπως ακούσαμε και από τις ομιλίες όλων των συναδέλφων, δημιουργούσαμε θεραπείες για μία συγκεκριμένη νόσο, π.χ. το ροστιλιακό καρκίνωμα, το καρκίνωμα του προστάτη, το καρκίνωμα του νεφρού, και στη συνέχεια προσπαθούσαμε σε αυτό το ιστό να προσαρμόσουμε ή να ανακαλύψουμε κάποιες σχετικές θεραπείες. Ενώ οι tumor agnostic ουσιαστικά είναι θεραπείες που θα μπορούν θεωρητικά να θεραπεύσουν οποιαδήποτε νεοπλασία, απλά μόνο με την μοριακή υπογραφή. Πώς δουλεύουμε? Ψάχνουμε στόχο, ψάχνουμε φάρμακο, ένα συγκεκριμένο πλεονέκτημα, δεν βλέπετε πουθενά ιστό. Οι καινούργιες θεραπείες θα δημιουργούνται για βιοδείκτες και όχι αναιστό, και στη συνέχεια θα μπαίνουν για χρήση. Μέχρι στιγμής, όπως θα δείξουμε και παρακάτω, υπάρχουν ήδη κάποιες τέτοιες θεραπείες, οι οποίες, παρότι δεν είναι στις κατευθυντήριες οδηγίες, μάλλον είναι στις κατευθυντήριες οδηγίες, ειδικά των CCN που ανανεώνονται πολύ γρήγορα, δεν έχουν όμως εγκεκριμένη ένδειξη ούτε από FDA, ούτε από EMA, αλλά φυσικά μπορούμε να τις χρησιμοποιούμε, ειδικά εμείς στην Ελλάδα, άμα τις δικαιολογήσουμε με την κατάλληλη βιβλιογραφία. Εδώ λίγα λόγια. Τι κάνουμε? Παίρνουμε ιστό, κυτταρολογικό υγρό, οτιδήποτε μπορούμε να βρούμε. Στη συνέχεια επεξεργάζεται από τους παθολογανατόμους, μονιμοποιείται, ιστολογία, κυτταρολογία, διάφορες διαγνωστικές μέθοδοι, και στη συνέχεια γίνεται η εξαγωγή DNA, RNA ή πρωτεϊνών για τα proteomics, τα οποία δεν έχουν τόσο μεγάλη κλινική σημασία στην καθημερινή πράξη. Πώς τα κοιτάζουμε όλα αυτά? Τα κοιτάζουμε με μεθόδους μοριακής βιολογίας. Κυρίως η καλύτερη μέχρι στιγμής είναι η RNA sequencing NGS, η οποία όμως βέβαια είναι και πλέον ακριβή. Τι έχουμε δει μέχρι στιγμής σαν tumor agnostic και τι υπάρχει ως συγκεκριμένο? Ουσιαστικά, μέσω των γονιδιακών υπογραφών που είπαμε, αυτή είναι η καθολικά αποδεκτή μοριακή στόχη που έχουμε μέχρι στιγμής έγκριση από ρυθμιστικές αρχές για φάρμακα. Εδώ λοιπόν έχω αρχίσει και έβαλα με ερωτηματικό, είναι δική μου προσθήκη, το HER2, για τα οποία πιστεύω ότι θα είναι το επόμενο. Οι μέθοδοι οι οποίοι είπαμε ότι προσπαθούμε να βρούμε αυτό είναι από την κλασική αναστοχημία έως και το RNA NGS, ο καθένας με τα πλεονεκτήματα, τα μειονεκτήματά του, κυρίως όσον αφορά στην κατανάλωση ιστού, στο χρόνο που περιμένουμε να βγει το αποτέλεσμα και φυσικά πάνω απ' όλα στο κόστος. Γιατί είπαμε ότι η βέλτιστη είναι το RNA sequencing? Γιατί ακόμα και στα μεγαλύτερα και πιο τεχνολογικά προχωρημένα κέντρα, όπως είναι το Memorial στη Νέα Υόρκη, σε δικά τους δεδομένα φαίνεται ότι και αυτοί, ακόμα και με τη DNA PCR, χάνουν ένα μεγάλο μέρος ασθενών, οι οποίοι θα μπορούσαν να έχουν βοηθηθεί από τα φάρμακα τα οποία έχουμε αναπτύξει για όλους αυτούς τους στόχους. Άρα, λοιπόν, μιλάμε για ένα περίπου 16%. Και ποιες είναι αυτή τη στιγμή οι εγκεκριμένες θεραπείες μόνο με τη γονιδιακή υπογραφή ανεξαρτήτως πρωτοπαθούς αιστείας? Είναι αυτές οι δύο ανοσοθεραπείες, το πεπρολίζουμε με το Starlimab, και αυτές οι 4 στοχευτικές θεραπείες. Πηγαίνοντας να δούμε έναν, το BRAF V600 η tumor. Το BRAF είναι ένα γονίδιο το οποίο υπάρχει στο μονοπάτι, το αυξητικό μονοπάτι, το MAPK.
συμμετέχει σε αυτό εδώ το σύμπλοκο όταν ήδη έχει ξεκινήσει να ενεργοποιείται ο καταράκτης μετάδοση ενός ερεθίσματος από τον υποδοχέα προς τον πυρήνα. Ανάλογα της ραφ κινάσης και της αλλαγής που έχει, υπάρχουν 3 διαφορετικές κλάσεις μεταλλάξεων στον πυράφ. Μπορεί να κάνει και ανάδρομο μονοπάτι προς το ρας, αλλά κατά κανόνα όμως πηγαίνει σηματοδοτώντας προς τα κάτω. Ποιοι είναι οι καρκίνοι στους οποίους μπορούμε να το βρούμε πιο συχνά? Είναι τα χαμηλής κακοήθειας γλιώματα, τα αναπλαστικά του θηροειδούς, μελάνομα, κολοθρικός καρκίνος, ορόδης καρκίνος των οθικών, μη μικροκυταρικό, χολικός καρκίνος σημαντικό, με πολλές τελευταίες ανακοινώσεις σε ένα νόσημα που δεν είχαμε θεραπείες ουσιαστικά, και την λευκαιμία, την οποία θα την αφήσω για τους αιματολόγους. Όταν όμως μιλάμε για tumor agnostic, βγάζουμε απ' έξω τις συγκεκριμένες ενδείξεις, όπως είναι το μελάνομα και το μη μικροκυταρικό καρκίνωμα του πνεύμονα. Και πώς, λοιπόν, πήρε την έγκριση αυτό το φάρμακο? Πήρε μέσω από αυτές τις 3 μελέτες. Αυτές οι 2 είναι μπάσκετ μελέτες σε ενήλικες ασθενείς και αυτή σε παιδιατρικούς. Ουσιαστικά, ασθενείς που δεν είχαν οποιαδήποτε θεραπεία πλέον εγκεκριμένη, γιατί είχαν εξαντλήσει το θεραπευτική φαρέτρα, φέρανε τη μετάλλαξη και πήρανε αυτήν την αγωγή. Όλα αυτά τα αποτελέσματα ενδυναμώνονται από τις μελέτες, οι οποίες είναι 2 στο μελάνομα και οι άλλοι στο πνεύμονα, που δείξαν την αποτελεσματικότητα στους καρκίνους που έχουν τη μεγαλύτερη επίπτωση και μπορούσαμε να το δοκιμάσουμε πολύ πιο καλά και σε μεγάλους αριθμούς. Και βλέπουμε ότι όντως σε ένα πλήθος από αυτούς τους καρκίνους, σε πολύ προσθεραπευμένους ασθενείς, πετυχαίνουμε ποσοστά ακόμα και 90% ύφεσης της νόσου. Μία μεγάλη εξαίρεση είναι το κολοθρικό καρκίνωμα, και αυτό γιατί ειδικά σε αυτό το είδος το καρκίνωμα υπάρχει, όταν αναστέλλεται το ΕΡΚ, υπάρχει αρνητική επίδραση στον υποδοχέα EGFR, άρα αν εγώ αναστείλω εδώ το ΕΡΚ, τότε πια αυτό το αρνητικό δεν υπάρχει, με αποτέλεσμα έχουμε υπερέκφραση του υποδοχέα και ξεκινάει πάλι το μονοπάτι από την αρχή, και αυτό οδηγεί σε μη δυνατότητες φαρμακολογικής αναστολής στο επίπεδο εδώ, όπως κάναμε φυσιολογικά. Επομένως, σε αυτούς τους ασθενείς πλέον είναι μία από τις εγκρίσεις που έρχονται για το παχύ έντερο. Ήδη έχουμε ασθενείς σε αυτή τη θεραπεία, ή χρησιμοποιούμε BRAF μαζί με αναστολέα EGFR, δηλαδή ουσιαστικά μπλοκάρουμε το μονοπάτι πάνω και κάτω. Αυτό το οποίο προείπα ήταν για το RAS. Θα το δούμε πιο κάτω. Ποιες, είπαμε πάλι σχηματικά, είναι τα ποσοστά ανταποκρίσεων πάλι σε προθεραπευμένους βαριά ασθενείς, στο χολικό καρκίνο περίπου στο 50%, στα χαμηλής κακοήθειας γλιώματα 70% και όλα αυτά τα οποία βλέπετε. Άρα, λοιπόν, μία οντότητα η οποία δεν είχε θεραπευτική καμία περαιτέρω βελτίωση, ψάχνοντας τη γονιδιακή υπογραφή, πετυχαίνουμε αυτό το αποτέλεσμα. Ποιες είναι οι ανεπιθύμητες ενέργειες? Υπάρχουν οι συχνές που είναι το εξάνθημα, εξεδοδερμία, διάρρεια, η πυρεξία, η οποία είναι σημαντική παρενέργεια. Υπάρχουν όμως και ειδικές, οι οποίες είναι η μείωση του κλάσματος εξόδους αριστερής κοιλίας, όπως και σοβαρές οφθαλμολογικές ανεπιθύμητες ενέργειες. Γι' αυτό, στους συγκεκριμένους ασθενείς πρέπει ακόμα και σε εβδομαδιαία βάση να ρωτάμε αν βλέπουν λάμψεις, αν χάνουν ένα κομμάτι του οπτικού τους πεδίου, και να είμαστε πολύ προσεκτικοί σε αυτό. Πηγαίνουμε λοιπόν μετά στις συνδείξεις του RET. Το RET είναι ένα γονίδιο το οποίο εμπλέκεται κατά τη διάρκεια της εμβριογένεσης στην δημιουργία του νευρικού ιστού και του ουροποιητικού. Έχει μια κλασική μορφολογία υποδοχέα τυροσυνικής κοινάσης, δηλαδή συνδέεται, διμερίζεται και μεταφέρει το ερέθισμα προς τον πυρήνα. Οι αλλαγές του υπάρχουν ήδη σε μορφή σημειακών μεταλλάξεων, οι οποίες υπερενεργοποιούν το μονοπάτι χωρίς να υπάρχει ανάγκη διμερισμού, ή σε σύνδειξη. Τι σημαίνει σύνδειξη? Σύνδειξη σημαίνει ότι το κομμάτι, το ενδοκυτάριο της κοινάσης, η οποία είναι υπεύθυνη για να σηματοδοτήσει, δεν απαιτεί την ενεργοποίηση
από πάνω από τη σύνδεση, αλλά εκείνο το κομμάτι συνδέεται με ένα άλλο τμήμα του γονιδιώματος, ένα άλλο γονίδιο το οποίο δρά ως εκκινητής και μεταφέρει συνεχώς ερέθισμα χωρίς να υπάρχει το εξοκυτάριο τμήμα του υποδοχέα που να απαιτεί τη χρήση του συνδέτη. Πού βρίσκουμε αυτή την μετάλλαξη? Οι ενδείξεις για τις οποίες έχουμε αυτή τη στιγμή να χρησιμοποιούμε το φάρμακο είναι στο διαφοροποιημένο καρκίνωμα του θηροειδούς μετά από αποτυχία των κλασικών θεραπείων, στο μη μικροκυταρικό καρκίνωμα του πνεύμονα επίσης το ίδιο και στο θυλώδες καρκίνωμα του θηροειδούς που είναι και η μεγαλύτερη επίπτωση. Παρ' όλα αυτά όμως, αν κάποιος ψάξει, θα βρει ότι υπάρχουν και σε διάφορα άλλα όργανα, σπάνιες, ναι, αλλά για τους ασθενείς στον οποίο τη βρίσκουμε είναι 100% και του δίνουμε μια θεραπευτική επιλογή. Άρα, λοιπόν, ψάχνοντας τους ασθενείς που έχουν αποτύχει στάνταρ θεραπείες, εάν βρούμε μια σύνδειξη του RET, υπάρχουν 2 φάρμακα τα οποία μπορούν να χρησιμοποιήσουν και έχουν έγκριση πλέον και από FDA και από EMA, το Selpercatinib και το Pralsetinib. Πώς πήραμε αυτήν την έγκριση? Ουσιαστικά αυτές είναι μελέτες μπάσκετ. Τι σημαίνει οι μελέτες μπάσκετ? Όταν έχουμε μία πολύ σπάνια μετάλλαξη, δεν μπορούμε να μαζέψουμε πολλούς ασθενείς από μία ιστολογία. Δεν θα γίνει ποτέ αυτή η μελέτη. Άρα, ουσιαστικά, τι κάνουμε? Μαζεύουμε ασθενείς από πολλές ιστολογίες, οι οποίοι φέρουν αυτή τη μετάλλαξη. Άρα, η μελέτη Libretto 1, ενώ έχει στα 3 πρώτα σκέλη τις γνωστές νόσους από τις οποίες έχουμε σχετικά υψηλή επίπτωση, βλέπετε μυελοειδές θυλώδες του θηροειδούς και μη μικροκυταρικό καρκίνωμα του πνεύμονα, υπήρχε και μια τέταρτη, η οποία ήταν τίποτα από όλα αυτά. Άρα, τι μας έδειξε όσον αφορά τα ποσοστά ανταπόκρισης? Ότι περίπου το 44% είχε ανταπόκριση. Εδώ, βέβαια, για τους μη ογκολόγους, οφείλουμε να ξεκαθαρίσουμε ότι απεικονιστικά ανταπόκριση ονομάζουμε τη μείωση του μεγέθους κάτω από το 30%. Οτιδήποτε εδώ πέρα θεωρείται σταθερή νόσος. Το ίδιο και εδώ. Άρα, λοιπόν, αν δούμε όλο το γράφημα, δεν βλέπουμε κανέναν ασθενή ο οποίος να προοδεύει η νόσος του κατά τη διάρκεια της λήψης της θεραπείας. Επίσης, το δεύτερο φάρμακο, το Pralsetinib, εκ παραδρομής, αυτό δεν έχει έγκριση ακόμα από τον FDA, παρότι τα δεδομένα του είναι παρόμοια, έχει μόνο το Selpercatinib, και αυτή μια αντίστοιχη μελέτη με τις γνωστούς όγκους οι οποίοι φέρουν μετάλλαξη στο RET και κόρτη σε ασθενείς οι οποίοι ήταν εκτός από αυτές τις 3 ιστολογίες. Βλέπουμε και εδώ παρόμοια αποτελέσματα, λίγο μεγαλύτερα. Βέβαια, δεν μπορούμε να κάνουμε σύγκριση ασθενών, σύγκριση μελετών, γιατί οι ασθενείς και έχουν και ιδιοστασιακά διαφορετικά χαρακτηριστικά. Παρ' όλα αυτά, όμως, και εδώ αυτό το οποίο έχει σημασία είναι ότι ένας μόνο ασθενής είχε με θυμικό καρκίνωμα πρόοδο νόσου. Άρα, λοιπόν, ποιες είναι οι ανεπιθύμητες ενέργειες αυτών των φαρμάκων? Είναι η πατοτοξικότητα, κυρίως στην ασυμπτωματική αύξηση των υπατικών ενζύμων. Μεγάλο όμως θέμα είναι η παράταση του QT, το οποίο μπορεί να οδηγήσει σε βραδιαρρυθμίες και αυτό είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να το προσέχουμε. Τώρα, το εξάνθημα και η υπερευαισθησία, προσωπικά δεν τα έχω δει. Το φάρμακο το έχω χρησιμοποιήσει 2 φορές, χωρίς πρόβλημα. Οι συνδείξεις του NTRK. Τι είναι τα NTRK? Όλα αυτές είναι καινούργιες έννοιες. Είναι γονίδια πάλι, τα οποία ενώ συμμετέχουν στην εμβριογένεση, από τη στιγμή που τελειώνει η εμβριογένεση, σταματάνε να παράγονται και να εκφράζονται. Είναι όλοι αυξητικοί παράγοντες και εδώ πάλι του νευρικού συστήματος. Παρ' όλα αυτά, όμως, σε μικρές ποσότητες συμμετέχουν στην ρύθμιση της λειτουργίας του νευρικού συστήματος και στους ενήλικες και βλέπουμε τις 3 διαφορετικές κινάσεις. Η ένα να έχει σχέση με την αίσθηση του πόνου και την θερμορύθμιση. Οι 2 με την γενικά κιναισθησία, την μνήμη και διάφορες άλλες
αισθησιακές λειτουργίες όπως η διάθεση, η όρεξη και την ενσυναίσθηση που είναι η NTRK3. Και εδώ λοιπόν αυτή είναι ένα fusion μια fusion καινούργια χημερική κοινάση. Όπως είπαμε, συμμετέχει το ενδοκυτάριο τμήμα της TRAC, η οποία είναι σταθερή, και ο εκκινητής του γονιδίου. Θυμόμαστε από τη βασική βιολογία ότι για να ξεκινήσει η μεταγραφή ενός γονιδίου από το DNA ώστε να γίνει το mRNA, θα πρέπει στην άκρη της πρώτης τριπλέτας του πρώτου εξωνίου να υπάρχει ο εκκινητής, ο οποίος θα επιτρέψει την μεταγραφή του DNA προς mRNA. Πού βρίσκεται ως επίπτωση σε διάφορα καρκινώματα, κυρίως σε καρκίνους των σιελογόνων αδένων και στο ανάλογο των σιελογόνων αδένων καρκίνωμα του μαστού. Θα μου πείτε, είναι συχνά αυτά? Όχι. Παρόλα αυτά, όπως είπαμε, για κάποιον ασθενή που θα του συμβεί είναι 100%, αλλά είναι πολύ πιο συχνά σε παιδιατρικούς καρκίνους και στους ασθενείς με αυτά τα νοσήματα μπορεί να ανιχνευτεί ακόμα και στο 75%. Και πώς βλέπετε ότι περίπου 1.500 με 5.000 ασθενείς, ανάλογα με την βάση δεδομένων, διαγνώσκονται ετησίως στις Ηνωμένες Πολιτείες με αυτή τη μεταλλαγή. Αν πάρουμε πληθυσμιακά στην Ελλάδα, θεωρητικά θα πρέπει να βρίσκουμε κάποιους. Προσωπικά δεν έχω βρει ακόμα κανέναν από αυτούς. Ποια φάρμακα έχουν έγκριση? Το Entrectinib και το Larotrectinib. Το Entrectinib, που είναι ένας λιγότερο ειδικός αναστολέας, έχει έγκριση και στη ROS1 μετάλλαξη του μη μικροκυταρικού καρκίνου του πνεύμονα, ενώ το Larotrectinib, που είναι πιο ειδικός, έχει μόνο στις TRAC. Τα δεδομένα, πάλι μπάσκετ μελέτες. Οι μελέτες του Entrectinib ήταν η Star Track 1 και 2, μελέτες ουσιαστικά ασφάλειας και εφόσον υπήρξε ασφάλεια, είχαμε expansion με 235 ακόμα ασθενείς. Τα δεδομένα αποτελεσματικότητας τι μας δείχνουνε? Το NTRAC, επειδή, όπως είπαμε, είναι μια νευρονική κοινάση, έχει πολύ μεγάλη τάση η νόσος να κάνει μεταστάσεις στο κεντρικό νευρικό. Βλέπουμε λοιπόν ότι η ανταπόκριση είναι ανεξαρτήτως αν έχει μεταστάσεις στο κεντρικό νευρικό. Παρόλα αυτά, ο χρόνος ανταπόκρισης και το διάστημα ελεύθερου πρόοδου νόσου και αντίστοιχα και η επιβίωση μειώνεται όταν υπάρχουν εγκεφαλικές μεταστάσεις καταρχήν. Αυτό δηλώνει μια πιο διαφορετική βιολογία της νόσου των εγκεφαλικών μεταστάσεων και το βλέπουμε συνεχώς σε όλες τις στοχευτικές θεραπείες. Εδώ παρόμοια σε γράφημα πώς οι ασθενείς με εγκεφαλικές μεταστάσεις, ενώ ξεκινάμε πολύ καλά, σιγά-σιγά το διάστημα ελεύθερου πρόοδου νόσου φεύγει, και αντίστοιχα το Larotrectinib με τις σαν αντίστοιχη φάσης 2 μπάσκετ μελέτες. Βλέπουμε την ανταπόκριση στις διάφορους όγκους στους οποίους έχουμε βρει, θηροειδικό, σάρκωμα και ούτω καθεξής. Το ποσοστό ανταπόκρισης και εδώ είναι 57%, λίγο καλύτερο, αλλά είπαμε ότι είναι ένας πιο ειδικός αναστολέας. Ποιες είναι οι ανεπιθύμητες ενέργειες που μπορεί να περιμένουμε με αυτού του είδους τα φάρμακα? Είναι η ζάλη, οι αλλαγές, οι διαταραχές στα οπτικά ερεθίσματα, η ξεροστομία, η πατοτοξικότητα. Φεύγοντας από τα στοχευτικά μόρια, πηγαίνουμε στην ανοσοθεραπεία και συγκεκριμένα στην μικροδορυφορική αστάθεια. Τι εννοούμε μικροδορυφορική αστάθεια? Ουσιαστικά είναι η διαταραχή στο σύστημα της διόρθωσης της αλληλούχησης. Όπως λοιπόν γίνεται η αντιγραφή του DNA, πολλές φορές υπάρχει διαταραχή στην αλληλούχηση μεταξύ αδενίνης κιτοσίνης και αδενίνης θημίνης και κιτοσίνης γουανίνης, με αποτέλεσμα, εάν δεν δουλεύει το σύστημα της διόρθωσης της κακής αλληλούχησης, πλέον δημιουργούνται πολύ διαφορετικές θυγατρικές άλυση και με πολύ μεγάλα επαναλαμβανόμενα τμήματα κακών αλληλουχήσεων. Αυτό λοιπόν το λέμε μικροδορυφορική αστάθεια. Μπορεί να είναι σποραδική εάν δεν δουλεύει ο εκκινητής του MLH1 γονιδίου, που είναι ένα από τέσσερις κυρίως πρωτεΐνες του συστήματος
της επιδιόρθωσης κακής αλληλούχησης και αυτό τι οδηγεί κατά τη διάρκεια της ζωής μας σε χιλιάδες μεταλλάξεις, εφόσον λοιπόν αλλάζει το DNA. Πώς μπορούμε να τη δούμε, είτε με ανοσιτοχημία, η οποία είναι πιο εύκολη, κοιτάζουμε την έκφραση αυτών των 4 πρωτεϊνών και βλέπουμε αν δουλεύουν ή δεν δουλεύουν, ή με PCR, είτε DNA, είτε με NGS. Αυτές είναι οι δύο κύρια πλατφόρμα. Το ίδιο και σε εδώ, η ανοσιτοχημία είναι η πιο φθηνή, έχει πολύ καλή ευαισθησία και πάρα πολύ καλή ειδικότητα. Η PCR, η DNA PCR, έχει μεγαλύτερη ευαισθησία, αλλά έχει χαμηλότερη ειδικότητα. Πού μπορεί να οφείλεται αυτό? Πιθανότατα μπορεί να οφείλεται στο ότι συνήθως δεν κάνουμε το EPCAM στην ανοσιτοχημία. Και τι μας οδηγεί η κακή αλληλούχηση? Η κακή αλληλούχηση λοιπόν μας οδηγεί στο να υπάρχουν πολύ διαφορετικές αριθμός μεταλλάξεων. Βλέπετε λοιπόν ότι το κολοθρικό, που είναι ένα συχνό καρκίνωμα, έχει αυτό το οποίο δεν έχει μικροδορυφορική αστάθεια, έχει σχεδόν μηδενικό φορτίο μεταλλάξεων, είναι κάτω από 10, που το θεωρούμε το cut-off, με βάση το foundation, ενώ αυτός ο οποίος έχει μικροδορυφορική αστάθεια, το ποσό μεταλλάξεων εκτοξεύεται. Και γιατί έχει σημασία αυτό? Η κύρια θεώρηση του πώς δουλεύει η ανοσοθεραπεία στον καρκίνο έχει να κάνει σχέση με τον ανοσολογικό κύκλο. Τι είναι ο ανοσολογικός κύκλος? Είναι ουσιαστικά όπως δουλεύει η ειδική ανοσία και σε οποιαδήποτε ιογενή ή ενδοκυτάριο παθογόνα νοσήματα. Θα περιμένουμε να υπάρχει απελευθέρωση νέων αντιγόνων. Δεν δουλεύει. Λοιπόν, στο βήμα 1, απελευθέρωση νέων αντιγόνων. Συνέχεια τα αντιγονοπαρουσιαστικά το προσλαμβάνουν και μεταπίπτουν σε επιχώριους ή μη λεμφαδένες. Εκεί αν υπάρχουν stress signals, και αυτό γίνεται για να μην δημιουργούμε ανοσία απέναντι σε φυσιολογικά αντιγόνα, γίνεται... Ευχαριστώ πολύ. Γίνεται ουσιαστικά πρόσκληση κατάλληλων τάφ λεμφοκυτάρων, στους οποίους ο υποδοχείας ταιριάζει με το νέο αντιγόνο το οποίο παρουσιάζεται, δημιουργείται κλόνος ενεργοποιημένων τάφ λεμφοκυτάρων, χημειοταξία προς την περιοχή ενδιαφέροντος, διαπήδηση μέσα από το αγκιακό τείχομα, είσδυση μέσα στο νεοπλασματικό μικροπεριβάλλον, αναγνωρίζουν τον όγκο και συνέχεια τον καταστρέφουν. Ποιοι είναι οι όγκοι οι οποίοι αυτή τη στιγμή έχουν τα μεγαλύτερα ποσοστά μικροδορυφορικής αστάθειας? Ο ενδομητριακός, ο καρκίνος του λεπτού εντέρου, του παχαίου εντέρου και ο καρκίνος του ουροθυλίου, τον οποίον συχνά τον ξεχνάμε. Ποιες είναι οι θεραπείες οι οποίες είναι εγκεκριμένες? Είναι το pembrolizumab βάσει αυτών των μελετών και το dostarlimab βάσει της μελέτης Garnett. Πηγαίνοντας εντάχει να τις πούμε για το pembrolizumab, ήταν μια φάσης 2 μελέτη, η οποία ουσιαστικά σε ασθενείς με μη παχύ έντερο, γιατί στους ασθενείς με καρκίνο του παχαίου εντέρου είναι μια έγκριση η οποία έχει το φάρμακο, μιλάμε τώρα για μη παχύ έντερο, άρα agnostic. Βλέπουμε λοιπόν ότι η ύπαρξη μικροδορυφορικής αστάθειας έχουμε ανταπόκριση περίπου στο 1 τρίτο των ασθενών και με μέση συνολική επιβίωση στους 20 μήνες. Και πάλι όμως εδώ μιλάμε για πολυθεραπευμένους ασθενείς, οι οποίοι δεν είχαμε ουσιαστικά τι άλλο να κάνουμε. Εδώ βλέπετε τις ιστολογίες που υπήρχαν μέσα στην μελέτη. Αντίστοιχα και η μελέτη Garnett, πάλι εδώ πέρα δεν είχαμε ενδομητριακό καρκίνο, που είπαμε είναι ο πιο συχνός καρκίνος που έχει μικροδορυφορική αστάθεια και για την οποία έχει έγκριση το φάρμακο. Πάντα μιλάμε για tumor agnostic. Βλέπουμε λοιπόν αντίστοιχα αποτελέσματα στους ασθενείς οι οποίοι είχαν μικροδορυφορική αστάθεια και εδώ είναι οι ιστολογίες. Παρ' όλα αυτά όμως, είδατε ανταποκρίσεις στο 1 τρίτο, λιγότερο ή περισσότερο από το 1 τρίτο. Και γιατί αυτό? Γιατί παίζουν ρόλο και οι συμμεταλλάξεις. Δηλαδή, μπορεί να έχουμε αυξημένο
φορτίο μεταλλάξεων λόγω της μικροδορυφορικής αστάθειας. Αν όμως υπάρχουν και συμμεταλλάξεις, όπως παραδείγματος χάρη στο ΡΑΣ, αυτό οδηγεί σε εντός εισαγωγικών ψυχρούς όγκους, δηλαδή το μικροπεριβάλλον του όγκου δεν επιτρέπει την δράση των ταφ λεμφοκυτάρων και δημιουργείται ένα μικροπεριβάλλον, όπως το λέμε εμείς, ψυχρό ή cold tumors, το οποίο παρότι θεωρητικά υπάρχουν ανοσοκύτταρα τα οποία θα μπορούσαν να μας προσφέρουν την εξάλειψη του όγκου, δεν μπορούν να διεισδύσουν και να πάνε στις περιοχές ενδιαφέροντος. Αυτό ήταν ένα immunoscore. Και εντός των διαφόρων μεταλλάξεων υπάρχουν και υποκατηγορίες. Ας πούμε, στο RAS έχουμε τις G12C και τις non-G12C. Η διαφορά είναι ότι πλέον την G12C μπορούμε να τη στοχεύσουμε μοριακά. Και βλέπουμε λοιπόν ότι στη G12C έχουμε βελτίωση στο ανοσολογικό περιβάλλον, ενώ οι non-G12C δεν έχουν. Και αυτό βλέπουμε όχι μόνο η μετάλλαξη, αλλά και το είδος της υπομετάλλαξης παίζει ρόλο στην ανταπόκριση του ανοσολογικού συστήματος. Πηγαίνοντας στο φορτίο μεταλλάξεων, είναι το πόσες μεταλλάξεις έχει το γονιδίωμα του καρκίνου, το οποίο έχει συσσωρεύσει μέσα στη διάρκεια των ετών. Είπαμε για ποιο λόγο είναι σημαντική με βάση το γράφημα της εκκίνησης του ανοσολογικού κύκλου. Θεωρούμε ένα 10%, μάλλον 10 μεταλλάξεις ανά μεγαβάση, σαν ένα κατόφο πάνω από το οποίο λέμε ότι έχει υψηλό φορτίο ή χαμηλό φορτίο. Αυτό είχε βγει με βάση το Foundation, που ήταν η πρώτη πλατφόρμα η οποία το κοίταζε. Έχουν δημιουργηθεί πολλές πλατφόρμες με διαφορετικά cut-offs. Παρ' όλα αυτά, έχει μείνει αυτό το νούμερο. Συνήθως το βλέπουμε, όπως είπαμε, στους ασθενείς που έχουν μικροδορυφορική αστάθεια. Παρ' όλα αυτά, και αυτοί οι όγκοι έχουν διαφορετικό βαθμό και αριθμό φορτίου μεταλλάξεων και δεν είναι αποκλειστικό σε αυτούς τους όγκους. Επίσης, αυτοί οι όγκοι δεν σημαίνει ότι όταν έχουμε έναν μεγάλο φορτίο μεταλλάξεων, ότι αυτές οι μεταλλάξεις είναι και ανοσογόνες, δηλαδή ότι θα δημιουργήσουν μία ανοσολογική απάντηση. Δηλαδή είναι ένας αριθμητικός δείκτης και όχι ένας ποιοτικός δείκτης. Και βλέπουμε λοιπόν ότι παρότι υπάρχουν όγκοι με μεγάλο φορτίο μεταλλάξεων, όπως το μικροκυταρικό καρκίνωμα της γαστροσοφαγικής συμβολής, τα ποσοστά ανταπόκρισης δεν είναι μεγάλα, ενώ αντίστοιχα, όπως είναι το καρκίνωμα του νεφρού που ακούσατε στις προηγούμενες ομιλίες, παρότι έχει πολύ μικρότερο αριθμό μεταλλάξεων, αυτές είναι πολύ πιο ανοσογόνες και δημιουργούν ανοσολογική απάντηση, η οποία μπορεί να καθάρει τον όγκο. Ποιες είναι οι tumor agnostic θεραπείες για το υψηλό TMB? Είναι το pembrolizumab, το οποίο πήρε επιταχυνόμενη έγκριση με βάση την μελέτη 158, κοινότητα 158, όπου ασθενείς οι οποίοι είχαν υψηλό φορτίο μεταλλάξεων, ανεξαρτήτως αν είχαν MSI ή δεν είχαν MSI, έχουν ποσοστό ανταπόκρισης, το οποίο το βλέπετε είναι περίπου στο 50%, λίγο πιο κάτω από το 50%. Αντιθέτως, εάν δεν είχαμε TMB, στην αντίστοιχη, γιατί είπαμε ότι είχε πάρα πολλές κόρτες αυτή η μελέτη, το ποσοστό ανταπόκρισης ήταν στο 6%. Το υψηλό TMB, είπαμε ότι είναι αριθμητικός δείκτης, δεν είναι ποιοτικός. Το γεγονός της ύπαρξης και μόνο δεν προδικάζει την απάντηση, αλλά πιθανώς να υπάρχει μέσα στο πλήθος αυτών των μεταλλάξεων μία ή δύο ανοσογόνες, οι οποίοι θα μπορούν να κάνουν triggering στην έναρξη του ανοσολογικού κύκλου, ώστε στο τέλος να παραχθούν κλόνοι κατάλληλοι για να καθάρουν την νόσο. Και βλέπουμε λοιπόν ότι σε διάφορες ιστολογίες, παρότι υπάρχει διαφορά μεταξύ των ασθενών με υψηλό ή χαμηλό φορτίο, τα ποσοστά συγκριτικής ανταπόκρισης, τα οποία τα βλέπουμε εδώ, μπορεί να είναι μηδαμινά. Η ερώτηση ενός συναδέλφου ουρολόγου πριν ήταν για τις ανεπιθύμητες ενέργειες της ανοσοθεραπείας. Οι ανεπιθύμητες ενέργειες της ανοσοθεραπείας ουσιαστικά μπορεί να είναι σε όλο το σώμα. Αν βάλουμε το όνομα του οργάνου και τη λέξη ήτιδα,
μπορούμε να πάμε παντού. Δερματίτιδα, παγκρατίτιδα, εγκεφαλίτιδα, μυοκαρδίτιδα και τα υπόλοιπα. Συνήθως, ποιες είναι το εξάνθημα, μπορεί να είναι κνιδωτικό ή όχι, η εντεροκολίτιδα, την οποία τη βλέπουμε αρκετά συχνά, και η πνευμονίτιδα. Αναλόγως βέβαια και το όργανο το οποίο πάσχει, αν είναι καπνιστής ο άλλος, αν έχει κάνει ακτινοβολίες και. Αυτό το οποίο όμως βλέπουμε πιο συχνά στην πράξη και δεν έχει ιδιαίτερη κλινική επίπτωση είναι οι ενδοκρινικές ανεπάρκειες και αυτές οι ανοσολογικές ανεπιθύμητες ενέργειες παραμένουν σταθερές. Και εδώ λοιπόν θα βάλω ένα τελευταίο, το HER2, το οποίο ακόμα δεν έχει έγκριση, αλλά πιστεύω ότι προς τα εκεί πάει το πράγμα. Τον υποδοχέα τον ξέρουμε από πολύ παλιά, από τον καρκίνο του μαστού. Ουσιαστικά είναι ένας υποδοχέας αυξητικός και αυτός, ο οποίος συνδυάζεται μεταξύ του, έχει 4 μόρια και η θετική του έκφραση είναι, όπως βλέπετε, αυξανόμενη με μεγαλύτερη έκφραση στους καρκίνους του ουροδόχου κίσικας, της εσωφαγικής συμβολής και του μαστού. Πλειάδα αναστολέων για τον καρκίνο του μαστού, αλλά εδώ θα μιλήσουμε για τον καρκίνο του μαστού, αλλά θα μιλήσουμε για μια μελέτη η οποία ανακοινώθηκε στο περσινό Άσκο, στο οποίο ουσιαστικά ασθενείς που δεν είχαν μαστό, αλλά όμως είχαν έκφραση του HER2, μπήκαν σε μια μπάσκετ μελέτη για να τους χορηγηθεί ένα καινούριο φάρμακο, αντίστοιχο με άλλα τα οποία ακούσατε, όπως το Enfortumab ή το Sazituzumab, τα οποία είναι νέα γενιά φαρμάκων και λέγονται ADCs. Τι είναι τα ADCs? ADCs είναι αντισώματα, τα οποία το μεταβλητό τους κομμάτι ψάχνει ένα συγκεκριμένο υποδοχέα, στην περίπτωση αυτή το HER2, και έχουν ενσωματωμένα μέσα τα μόρια της χημειοθεραπείας. Με ποιο σκοπό? Με το σκοπό ώστε να ψάξουν το στόχο, π.χ. το HER2, θα γίνει ενδοκυτάρωση μεταξύ υποδοχέα και αντισώματος, όπως φυσιολογικά γίνεται, και θα γίνει απελευθέρωση του χημειοθεραπευτικού μέσα στο κύτταρο στόχο. Σε αυτήν λοιπόν τη μελέτη υπήρχαν ασθενείς με HER2 θετική νόσο, σε διάφορες ιστολογίες, όπως βλέπετε, και τα ποσοστά ανταπόκρισης τα οποία είχαμε, πάλι σε προθεραπευμένους ασθενείς που δεν είχαν ουσιαστική κάποια ογκολογική θεραπεία να περιμένουν για το μέλλον, αν εξαιρέσουμε το πάγκρεας, είναι παντού εξαιρετικά ενθαρρυντικά. Εδώ πάλι στο waterflow, στο οποίο βλέπουμε πάλι το βάθος της ανταπόκρισης ανά ιστολογία και επίσης εδώ το πόσο διατηρείται αυτή η ανταπόκριση, το duration of response. Ανεπιθύμητες ενέργειες αυτού του φαρμάκου κυρίως είναι αιματολογικές και ειδικές για την κλάση αυτού του φαρμάκου, επειδή ξέρουμε ότι το HER2 προκαλεί μία αναστρέψιμη καρδιοτοξικότητα, την βλέπουμε από εκεί. Εδώ ίσως είναι λίγο χειρότερη, γιατί δίνει χημειοθεραπευτικό φάρμακο πιθανώς και εντός των μυοκαρδιακών κυττάρων και επίσης έχουμε και διάμεση πνευμονίτιδα. Εδώ θέλω να μοιραστώ 2 κλινικές περιπτώσεις για να στηρίξω και με παραδείγματα αυτά τα οποία είπα. Λοιπόν, ασθενής Άρεν, 19 ετών, διαγνώστηκε το 22 με γλίωμα βαθμού 4, γλιοβλάστομα. Υποπλήθηκε σε πλήρη εκτομή. Το πλήρης είναι εντός εισαγωγικών, γιατί στο γλιοβλάστομα σχεδόν ποτέ δεν μπορούμε να πετύχουμε πλήρη εκτομή. Και συνέχεια έλαβε τη standard of care θεραπεία, η οποία ήταν εξωτερική ακτινοβόληση με τεμοζολομίδι και συνέχεια για 6 μήνες επικουρική τεμοζολομίδι. Τον Ιούνιο του 2023 νοσηλεύεται στο Τζάνιο με πνευμονία αριστερού κάτω λοβού. Αφού τέλος πάντων βγήκε εκεί, μας έρχεται στο ιατρείο να δω την αξονική και στην αξονική την οποία βλέπω μια μεγάλη μάζα στην αριστερή πύλη. Τέθηκε το ερώτημα μήπως έχει δεύτερη κακοήθεια, γιατί η πιθανότητα μετάστασης ενός γλιοβλαστώματος εξωκρανιακά είναι κάτι εξαιρετικά σπάνιο για μας ογκολόγους. Κάναμε ύμπους και βροχοσκόπηση και πήραμε βιοψίες. Η ιστολογική διάγνωση λοιπόν ήταν ότι ήταν συμβατή με μετάσταση στο πνεύμονα από το γλιοβλάστωμα και στο μεσοδωράκι από το γλιοβλάστωμα του εγκεφάλου. Εδώ λοιπόν είναι οι 2 ιστολογικές, και του πρωτοπαθούς όγκου και του δευτερογενούς όγκου, στο οποίο όμως, αν κάποιος κοιτάξει προσεκτικά, θα δει ότι υπάρχει αυτή εδώ η ιδιαιτερότητα, ότι έχει έντονη πυρηνική ανίχνευση της μεταλλαγμένης συστονικής πρωτεΐνης H3 παύλα 3, το οποίο αυτό είναι μια καινούργια οντότητα υποκατηγορία των γλιωμάτων, οι οποίες
τα οποία λέγονται ιστονικά γλιώματα και μπορεί να είναι midline ή non-midline. Σε αυτό τον ασθενή σας δείχνω κάποιες εικόνες. Αυτή είναι η μάζα στην αριστερή πύλη. Εδώ είναι λεμφαδένες πολύ έντονοι στον τράχυλο και μία μετάσταση στον Α1, Α2 με ουσιαστικά ρήγμα του 80. Εδώ την έχω σε coronal για να φανεί καλύτερα. Τι κάνουμε σε αυτόν τον ασθενή? Θα του λέγαμε ότι δυστυχώς η πρόγνωσή σου είναι εξαιρετικά δύσκολη με πολύ μικρή επιβίωση. Οδηγήθηκε σε ένα NGS, στο οποίο μας βγάζει ότι έχει ένα φορτίο μεταλλάξεων 11,52 μεταλλάξεις ανά μεγαβάση. Είπαμε το κατόφι είναι 10 και η αύξηση κατά 1,52 θεωρητικά δεν θα ήταν ιδιαίτερα σημαντική. Παρ' όλα αυτά όμως μας έδωσε τη δυνατότητα να δοκιμάσουμε ως πρώτη γραμμή θεραπείας ανοσοθεραπεία. Και πράγματι ο ασθενής μετά τον πρώτο κύκλο άρχισαν να υποχωρούν οι τραχυλικές του μεταστάσεις, βελτιώθηκε πάρα πολύ ο βήχας του και εδώ στην πρώτη σταδιοποίηση για να συνεχίσουμε την αγωγή στο restaging βλέπουμε πλήρη ύφεση της βλάβης στην αριστερή πύλη, ύφεση τελείως των τραχυλικών εντοπίσεων και κυρίως αυτό το οποίο βλέπετε, ύφεση της βλάβης στον Α1, Α2. Βέβαια, αναγκάστηκε να προβεί σε σπονδυλοδεσία, γιατί δυστυχώς το κάραγμα του Α2 δεν μπορούμε να το σταθεροποιήσουμε αλλιώς. Και εδώ μία coronal, στην οποία φαίνεται σχεδόν εξαφάνιση των πάντων και με εντόπιση εδώ στους αυγενικούς σπονδύλους. Άρα, λοιπόν, ένας ασθενής ο οποίος δεν είχε καμιά θεραπευτική πια προοπτική, με το Tumor Agnostic Biomarker πήρε μια θεραπεία η οποία ίσως τον οδηγήσει στην ίαση. Δεύτερος ασθενής, γυναίκα 67 ετών, υποβλήθηκε σε ιστερεκτομή το Δεκέμβρη του 2019 σε κεντρικό νοσοκομείο των Αθηνών. Η ιστολογική διάγνωση ήταν ορώδες καρκίνωμα του ενδομητρίου, το παθολογανατομικό στάδιο 3C. Πήρε, όπως προβλέπετε, χημειοθεραπεία με καρβοπλατίνη πακλιταξέλη, υποτροπίασε το 22, ξαναπήρε την ίδια χημειοθεραπεία, υποτροπίασε, πήρε δεύτερη γραμμή θεραπεία με λεμβάτινη πεμπρολίζουμα, όπως προβλέπετε, υποτροπίασε, λοιπόν, και ξεκίνησε τρίτη γραμμή θεραπείας με καρβοπλάτινη, γεμψιταβίνη, τραστούζουμα, περτούζουμα, μέσω της μελέτης ΤΑΠΟΥΡ. Γιατί πολύ απλά οι συνάδελφοι στο δεύτερο νοσοκομείο είπαν ότι είναι ορώδες, κάνε και ένα HER2. Ενώ στην πρώτη ιστολογική διάγνωση, παρότι ήταν σε έγκριτο κέντρο και γνωρίζουμε ότι τα ορόδια έχουν έκφραση του HER2, δεν μπήκαν στον κόπο. Τέλος πάντων, είχε υψηλή έκφραση του HER2, πήρε την πρώτη γραμμή θεραπείας, όπως είπαμε, χημειοθεραπεία, τραστούζουμα, περτούζουμα, τα οποία είναι δύο αντισώματα τα οποία μπλοκάρουν εξωτερικά την υποδοχεία του HER2, αλλά μέχρι εκεί. Η ασθενή ήταν ήδη χημειοανθεκτική, γιατί είπαμε ότι είχε υποτροπιάσει υποκαρβοπλατίνη και πακλιταξέλη. Άρα ουσιαστικά τι έπαιρνε η γυναίκα? Έπαιρνε μόνο το διπλό συνδυασμό του εξωτερικού αντισώματος χωρίς κάποιον κυταροτοξικό παράγοντα. Λοιπόν, στη συνέχεια είχε πρώτο νόσο, απευθύνθηκε σε εμάς τον Ιούνιο του 2023. Κάναμε ένα PET, στο οποίο ήταν πλήρης υπατικών, πνευμονικών, περιτοναϊκών, οστικών και εδώ το βλέπω να το δείτε. Μια coronal το που έχει μεταστάσεις. Τον Ιούνιο, όπως δείξαμε, βγήκε τα αποτελέσματα της Destiny 02. Επομένως, επιλέξαμε να χορηγήσουμε τραστούζουμab deruxtecan, Enhertu, εμπορική ονομασία, στη δόση την οποία είχε μελέτη. Από τον πρώτο κύκλο βλέπουμε ραγδαία πτώση των τιμών των νεοπλασματικών δικτών και στο πρώτο restaging δεν υπάρχει καρκίνος. Άρα λοιπόν, και σε μία νόσο την οποία δεν υπάρχει συγκεκριμένη ένδειξη, μη στοχεύοντας την νόσο αλλά το βιοδείκτη και την αλλαγή, τη μεταλλαγή η οποία υπάρχει, το ογκολογικό αποτέλεσμα είναι εξαιρετικό. Πηγαίνοντας στα συμπεράσματα, για να κλείσω, οι καινούργιες ογκολογικές θεραπείες δεν εστιάζονται στην ιστολογία, αλλά στα χαρακτηριστικά, τα ιδιαίτερα που έχει κάθε όγκος. Το κλινικό αποτέλεσμα είναι σημαντικό και μέχρι στιγμής οι εγκρίσεις είναι για
τους BRAF μεταλλαγμένους όταν έχουν αποτύχει οι πρώτες αποτελεσματικές μέχρι στιγμής γραμμές θεραπείες, είτε έχουν BRAF, είτε έχουν RET, είτε έχουν μικροδορυφορική αστάθεια ή υψηλό φορτίο μεταλλάξεων. Η μόνη εξαίρεση είναι οι track fusions, οι οποίες έχουν έγκριση από την πρώτη γραμμή. Οι νέοι παράγοντες, πιστεύω ότι ο επόμενος θα είναι το HER2 και επίσης έχουμε και δεδομένα από πολλούς καρκίνους για την μετάλλαξη και η RAS-G12C, όπως για το παχύ έντερο. Παρ' όλα αυτά όμως, ενώ είναι προβλεπτική ανταπόκρισης, οι δείκτες όπως είναι η μικροδορυφορική αστάθεια και το φορτίο φορτίο μεταλλάξεων, παρ' όλα αυτά δεν έχουν καθολική ανταπόκριση, αλλά πετυχαίνουμε ανταπόκριση περίπου στο 1 τρίτο με 40% των ασθενών. Και γιατί αυτό? Γιατί συμμετέχουν διάφοροι άλλοι παράγοντες, οι οποίοι μπορεί να χαλάνε την ανοσολογική απάντηση την οποία εκλείεται απέναντι στον καρκίνο. Κλείνοντας, θα πω ότι δεν είναι ακόμα περιττή η ιστολογική εξέταση, γιατί όλοι αυτοί οι δείκτες τους έχουμε μετά τη δεύτερη γραμμή. Άρα, λοιπόν, που δεν μπορώ να χρησιμοποιήσω το φάρμακο, θα πρέπει να πάω στην εγκεκριμένη θεραπεία, η οποία είναι ανάλογα με την ιστολογία και κυρίως γιατί ακόμα δεν έχουμε φτάσει στα επίπεδα του Star Trek να κάνουμε αυτό με το οποίο ξεκίνησα την ομιλία μου, να παίρνουμε τον όγκο, να στέλνεται κατευθείαν γεγονιδιακό προφίλ και να μας βγάζει ο αλγόριθμος ποια είναι η θεραπεία του. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Φλόρο, για την πάρα πολύ ωραία ομιλία, αναλυτικότατη. Δικό σας είναι το συνέδριο, οπότε σας επιτρέψαμε να φάτε παραπάνω χρόνο. Ίσως πεινάσετε για λίγο ακόμα, μέχρι να ολοκληρωθεί και η επόμενη ομιλία. Ένα σχόλιο μόνο, γιατί πραγματικά η ομιλία ήταν καταπληκτική και πάρα πολύ αναλυτική. Δεν είμαστε σε καμία θέση έτοιμοι να παρακάμψουμε, να μην συνεργαζόμαστε με τους παθολογανατόμους για πάρα πολλούς λόγους. Τους πιο σημαντικούς τους είπατε. Κάποιους άλλους που θέλω να επισημάνω είναι ότι πολλά από αυτά τα στοχευμένα φάρμακα σαν στόχο δεν έχουν μια μοριακή μετάλλαξη, αλλά μια νοσοστοχημική παρατήρηση. Δηλαδή, μας δώσατε ένα πολύ ωραίο παράδειγμα για αυτήν την ασθενή με ορόδες καρκίνωμα ενδομητρίου που ήταν 3 συν ο όγκος της, αλλά θα μπορούσε να ήταν 2 συν, όχι HER2 amplified, και πάλι να έχει μια πολύ καλή ανταπόκριση στο φάρμακο που της δώσατε. Οπότε, νομίζω η συνεργασία είναι αυτή που έχει μεγαλύτερη σημασία υπό την επίβλεψη ενός πολύ έμπειρου γιατρού, ο οποίος δεν μπορεί να είναι άλλος από τον παθολόγο ογκολόγο, που δέχεται όλες αυτές τις πληροφορίες και τις χρησιμοποιεί προς όφελος βέβαια των ασθενών του. Σας ευχαριστούμε πολύ. Δεν ξέρω αν έχετε και εσείς κάποιο σχόλιο. Και εγώ θα ήθελα να πω ότι η συνεργασία μας δεν πρόκειται να τελειώσει άμεσα. Θα χρειαστούν αρκετά χρόνια, πιστεύω, για να γίνουν πράξη όλα αυτά που είπατε, ιδίως στην Ελλάδα. Εκείνο το οποίο θα ήθελα να πω ότι έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία η επιλογή του κατάλληλου ιστού, δηλαδή το μπλοκ το οποίο θα πάρετε για να κάνετε τους δείκτες στην περίπτωση που δεν γίνεται σε ένα οποιοδήποτε εργαστήριο όπως το δικό μας, θα πρέπει να έχει τον κατάλληλο ιστό, το οποίο είναι δουλειά του παθολογανατόμου να το επιλέξει και να το δώσει για περαιτέρω μοριακές τεχνικές. Εκείνο βέβαια το οποίο θα ήθελα να ρωτήσω είναι εμείς σε ένα απλό, σε ένα περιφερειακό νοσοκομείο, σε ένα νοσοκομείο της επαρχίας, ένα μικρό νοσοκομείο, πώς μπορούμε να σας βοηθήσουμε με αυτούς τους δείκτες, τι δείκτες μπορούμε να βάλουμε σε ανοσοϊστοχημική εξέταση για να μπορούμε να προσφέρουμε όσο το δυνατό καλύτερα αποτελέσματα μπορούμε. Ευχαριστώ για την ερώτηση. Νομίζω ότι κάθε παθολογανατομικό εργαστήριο ανεξαρτήτως μεγέθους νοσοκομείου θα πρέπει να κάνει τους δείκτες του MMR. Δηλαδή, θεωρώ ότι καμία παθολογανατομική έκθεση πλέον δεν πρέπει να φεύγει χωρίς αυτή τη διάγνωση, ανεξαρτήτως όγκου. Τώρα, για τα υπόλοιπα, π.χ. για το HER2, γνωρίζουμε όλοι ποιοι είναι οι όγκοι οι οποίοι έχουν αυξημένη πιθανότητα για υπερέκφραση, θα μπορούσε και αυτό να μπει στον θεραπευτικό αλγόριθμο. Δηλαδή, αν ένα εργαστήριο δει ότι έχει ορόδες καρκίνωμα, ξέρω εγώ, αντίστοιχα ορθικών και δεν είναι το κλασικό ενδομητριοειδές, ξέρω εγώ,
type 1 ή type 2, μάλλον type 1, τότε θα μπορούσε να το κάνει από μόνο του, δηλαδή να μην το ζητήσουν. Θα μπορούσαμε δηλαδή να το εντάξουμε ως ρουτίνα και σε άλλους όγκους. Δηλαδή, στο παχύεντερο κάποιες φορές μας το είχατε ζητήσει στο παρελθόν. Μετά όμως δεν είδα να το Στο παχύεντερο εντάξει, δεν επεκτάθηκα, παρότι έχω αντίστοιχους ασθενείς, έχει ένδειξη μόνο αν είναι RAS και RAF wild type. Άρα, στο παχύεντερο, που είναι μια διαφορετική περίπτωση, πρώτα κοιτάμε το μοριακό προφίλ και αν το μοριακό προφίλ είναι RAF wild type, γιατί αυτά είναι, όπως τα λέμε, mutually exclusive, δηλαδή δεν μπορεί να έχεις και το ένα και το άλλο. Θα έχεις ή το ένα ή το άλλο. Επομένως, εκεί σας το έχω ζητήσει και το έχουμε κάνει σε ασθενείς που ήταν αρνητικοί σε αυτές τις μεταλλάξεις και όχι καθολικά. Μάλιστα. Νομίζω ότι τις περισσότερες φορές πρέπει εμείς να σας το ζητήσουμε. Υπάρχουν κάποιοι όγκοι, οι οποίοι μπορεί και ο παθολογανατόμος και νομίζω και οι δικές σας εταιρείες θα σας δίνουν τις οδηγίες για να κάνετε τέτοια απλά σχετικά τεστ, μόνο και μόνο με την ένδειξη της ιστολογίας του όγκου. Μάλιστα. Ευχαριστώ. Περνάμε στο επόμενο τραπέζι.